Κλίν, ακούτε την ώρα του Χάρη Κλίν. Χάρη Κλίν, καλημέρα σας. Είστε στον αέρα, ναι, ναι. Σε μένα μιλάτε. Και σας παρακαλώ χαμηλώστε την ένταση του ραδιοφώνου σας. Σε μένα μιλάτε. Ναι, σε εσάς και όσο πιο σύντομα γίνεται παρακαλώ, γιατί έχουμε κι άλλους ακροατές στη γραμμή. Ξέρετε κύριε Κλίν, θα ήθελα... Σας ευχαριστώ κυρία μου, και εγώ θα ήθελα πάμε στην επόμενη γραμμή. Χάρη Κλίν, καλημέρα σας, είστε στον αέρα. Καλημέρα σας. Καληνύχτα σας, ο επόμενος. Χάρη Κλίν, καλημέρα σας, είστε στον αέρα. Σχετικά με όσα ανέφερε ο προηγούμενος ακροατής, κύριε Κλίν, εγώ διαφωνώ. Δικαίωμά σας να διαφωνείτε, αυτό άλλωστε είναι και το βαθύτερο νόημα της δημοκρατίας. Πάμε στον επόμενο ακροατή. Χάρη Κλίν, καλημέρα σας, είστε στον αέρα. Μ' ακούτε κύριε Κλίν. Σας άκουσα, ασφαλώς σας άκουσα κυρία μου. Ας ακούσουμε όμως και τον επόμενο ακροατή. Χάρη Κλίν, καλημέρα σας, είστε στον αέρα. Κύριε Κλίν, εμένα μην μου το κλείσετε, σας παρακαλώ. Μα τι λέτε κυρία μου, εγώ σας παρακαλώ. Ο επόμενος, Χάρη Κλίν, καλημέρα σας, είστε στον αέρα. Μα δεν είναι τρόπος αυτός κύριε Κλίν. Θα αφήσετε επιτέλους κανένα να μιλήσει. Ορίστε, μιλήστε. Βλέπετε, δεν έχετε να πείτε απολύτως τίποτα. Ο επόμενος, Χάρη Κλίν, καλημέρα σας, είστε στον αέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ κύριε Κλίν, καλημέρα σας. Ο επόμενος. Μα εσείς είστε ο επόμενος. Κάνετε λάθος κύριε Κλίν, εγώ είμαι ο προηγούμενος. Πολύ ωραία, κλείστε τότε να ακούσουμε τον επόμενο. Χάρη Κλίν, καλημέρα σας, είστε στον αέρα. Κύριε Κλίν, εγώ θα σας παρακαλούσα να σχολιάσετε. Ασφαλώς θα σχολιάσω κύριε μου. Η επόμενη γραμμή, Χάρη Κλίν, καλημέρα σας, είστε στον αέρα. Κύριε Κλίν, συγχαρητήρια για το σχόλιο σας. Καταπληκτικό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μείνετε παρακαλώ στη γραμμή, γιατί έχω τον ανταποκριτή μας από τη Βουλή στην άλλη γραμμή. Εγώ έχω ένα σκότο το 58 και θέλω να το κάνω απόστρηση. Ή μήπως είναι καλύτερα να το πουλήσω. Τι να σας πω, δεν ρίχνετε καλύτερα 3 κουταλάκια ζάχαρη και μετά να το χτυπήσετε στο μίξερ, όχι όμως παραπάνω από 8 λεπτά, υπάρχει κίνδυνος να κόψει. Το έκανα και αυτό κύριε Κλίν, αλλά δεν έκατσε. 2 πεντάρια έπιασε σε μεταβλητό και μου βγήκαν 4. Ούτε τα λεφτά μου δεν πήγα πίσω. Αν μου κόψουν και τη σύνταξη, φοβάμαι ότι δεν θα μπορέσω να κυδέψω τη μανούλα μου που έχει πεθάνει εδώ και ένα μήνα. Και γιατί δεν την κυδέψατε ακόμα? Μα τι λέτε κύριε Κλίν, να αφήναμε απλήρωτο το νερό και το τηλέφωνο. Σωστά, και που την έχετε τώρα? Στο ψυγείο. Θα σας συμβούλευα να την κρατήσετε εκεί, να έχουν παρέα και τα παιδιά. Άμα θα βγείτε κανένα βράδυ έξω, φοβούνται τα παιδιά τα βράδια μόνα τους. Ναι, κάτι πρέπει να κάνω κύριε Κλίν. Υπομονή θα κάνετε, τι να σας πω, υπάρχουν και χειρότερα. Καλού κακού όμως πάρτε ένα κορδεόν και ένα ζευγάρι μαύρα αγκαλιά και βγείτε στην Ομόνια. Αν πάλι βρεθείτε σε απόγνωση, ληστέψτε κανένα Αλβανό. Ο επόμενος παρακαλώ, Χάρη Κλίν, καλημέρα σας, είστε στον αέρα. Στην πλατεία βάθης μένετε, πάει αυτός 3 φορές, τον πάμε αναγκαστικά στον επόμενο. Χάρη Κλίν, καλημέρα σας, είστε στον αέρα. Στον αέρα! Όπου γυράσουμε! Ο κύριος Κλίν λέει ότι είμαστε στον αέρα! Εντάξει μωρέ, και τι έγινε, κλείσε την πόρτα. Εντάξει μωρέ, και τι έγινε. Κάνουμε άλλο να μου.